Καλώς ορίζατε στο Χιντανόσατο. Ένα χωριουδάκι μέσα στα βουνά, στην Τακαγιάμα. Σε μία ώρα κλείνει, οπότε δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Κοιτάξουμε να εκμεταλλευτούμε ό,τι περισσότερο μπορούμε. Μιλάμε με πανέμορφο. Από το ξενοδοχείο είναι περίπου 35 λεπτά με τα πόδια. Το ξενοδοχείο είναι κοντά, είναι κανένα 3 λεπτά μακριά από το σταθμό. Οπότε εκεί βλέπουμε και τα ψάρια να κολυμπάνε. Το βλέπετε κι εσείς εδώ. Ένα κι άλλο ένα. Και είναι μεγάλα τα ρημάδια. Κοιτάξτε πως κάνουν. Ωραία φίλε. Ρίχνω νερό και νομίζω ότι έχει φαγητό. Τι λέει αυτό? Stick out, bla bla bla, the target is behind. Okay. Μάλιστα. Please try. Ξέρετε, το παιχνίδι. Εδώ έχει διάφορα παιχνίδια. Παιχνίδια που παίζανε. Ναι, και τα γνωστά. Μιλάμε, γίνεται χαμός. Πάψες εδώ πέρα δίπλα. Θα το κάνουμε στα γρήγορα. Φυσικά δεν είχα σκοπό να κάνω κάτι σήμερα. Έτσι λίγο μέσα στην πόλη. Αλλά ποια πόλη μιλάμε ότι είναι πολύ μικρή. Δεν πήρα ούτε καν την τσάντα μου. Βγήκα έξω βασικά να φάω. Δεν πήρα νερά, δεν πήρα τίποτα. Δεν φόρεσα καν τα παπούτσια μου τα καλά για να που είναι για περπάτημα. Και όμως χοβολάει. Ωραία φίλε. Τι ωραίο πράγμα. Τέλος πάντων. Arai's house. Weaving and kimono history in Hida. Sashiko traditional embroidery. Μάλιστα. Χύμα στο κύμα. Δεν πέρασε. Οκ. Από εδώ. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Μέτρια. Και πρέπει όπως σε κάθε κινέζικο σπίτι να βγάζουμε τα παπούτσια πριν μπούμε μέσα. Οκ. Άντε βγάλω τα τώρα. Φωτιά. Άμα σας πω ότι έχω εντυπωσιαστεί. Που είναι ένα από τα πιο δυνατά μουσεία που έχω επισκεφτεί. Πώς το ξέρω. Τα ακούτε? Έτσι και να...
Workbox. Κοίτα τι θησαυρούς βρίσκεις όταν περπατάς. Αν πεις αυτό δεν το βρήκες τέτοιο στο περπάτημα. Υπήρχε. Εσένα περίμενα. Ή όλους τους υπόλοιπους. Αλλά... Φίλε... Σασίκας... Firefighters in Sashiko. Λογάκι για τα μωρά. Κάποια ιστορία διηγούνται. Τι όμορφο. Τις προσευχές. Πώς θα ήταν η επεξεργασία, αλλιώς. Και βλέπω πρώτα το κάτω της κλωστάς. Αυτό με το πρώτο σπίτακι.